Πρώτη μέρα. Charles, κάνε κάτι. Είναι και δικά σου παιδιά. Δείξε λίγη αυστηρότητα. Εντάξει, παιδιά, σταματήστε. Σας μιλάει ο πατέρας σας, η φωνή της εξουσίας. Σπουδαία εξουσία έχεις. Αυτά είναι τέρατα. Δεν θα αντέξουμε όλο το καλοκαίρι με αυτά στο σπίτι. Χρειαζόμαστε ένα διάλειμμα. Παιδιά, τι λέτε για κατασκήνωση το καλοκαίρι? Θαρρινή κατασκήνωση. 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 Απέσιο. Απέσιο. Μπλεχ. Ξέχασέ τον μπαμπά. Να, μια διαφήμιση στη σημερινή εφημερίδα. Κατασκήνωση Μίνιτερ. Κατασκήνωση Μίνιτερ. Σαν ινδιάνικο ακούγεται. Είπαν πως θα υπήρχε επιτροπή υποδοχής. Φαίνεται πως έγινε κάποιο λάθος. Λάθος? Δεν πειράζει. Άλλωστε είναι πολύ αργά. Δαγκάνα! Ο Δαγκάνας θα σας πάει στους ταλάμους σας. Καλή ξεκούραση. Θέλω τη μαμά μου. Δεν μπορώ να το πιστέψω, αλλά θέλω τον μπαμπά μου. Καλημέρα, κατασκηνωτές. Ώρα για έναν υπνάκο. Ώρα για ύπνο. Τι γίνεται εδώ πέρα? Πιο σιγά, σας παρακαλώ. Ήταν κουραστική νύχτα. Ποιος είναι? Τι γίνεται εκεί έξω? Λοιπόν. Περίεργε. Θα πληρώσεις το τίμημα που διέκοψες τον ύπνο ενός βρικόλακα. Φράγκη! Βρικόλακας? Εσύ είσαι... Εγώ είμαι ο Μπούμιας. Αυτός είναι ο Ντράκη. Να και ο Φράγκλιν, ο καινούριος μου μάνατζερ. Γεια σου, μικρέ. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Παιδιά, από εδώ είναι ο... Είμαι ο Σέρμαν. Σέρμαν? Όχι κι άλλος περίεργος. Κι άλλος περίεργος σε αυτή την ομάδα. Σε αυτή την ομάδα εσύ είσαι ο περίεργος, συνηθισμένο θνητέ. Ποιον είπε συνηθισμένο, πουπουλένιε μπουφό? Πουπουλένιος μπουφός. Βοήθεια! Φωτιά! Ρέμισε, φίλε μου. Ήταν ένα μικρό δείγμα πυργοελέγχου. Πυροέλεγχος λέγεται, Μέλβιν. Τι γίνεται, μωρό μου? Μωρό μου, αχ, δεν αντέχω άλλο. Παρατούμε. Συγγνώμη γι' αυτό, Μέλβιν. Για μια στιγμή έχασα την ψυχραιμία μου. Ευχαριστώ, μπαμπά. Hey, υπάρχουν κι άλλοι σαν εσάς. Μου φαίνεται πως θα είναι ωραίο καλοκαίρι. Λυκούλη με λένε και με την κωμωδία ασχολούμαι. Το ξέρεις εκείνο το κοράκι που τα απέλυσαν γιατί έκραζε? Το έπαιζε στα αστείο. Καλώς ήρθες στην κατασκήνωση, Μινιτέρ. Τι τρέχει, παιδιά. Πεθαίνω της πείνας. Εγώ όχι. Πρέπει να κοιμηθώ λίγο. Θα έχω κουραστική νύχτα. Θα το σιδερώσεις λίγο το μαντίλι?
Είναι χάλια. Ναι, αφεντικό, θα είναι έτοιμο απόψε. Δεν έχει όρεξη. Εγώ τι να σου πω, πεθαίνω της πείνας. Τώρα που το σκέφτομαι, θα ήθελα κάτι να δαγκώσω. Το δείπνο έχει συνειδηριστεί, κατασκηνωτές. Θα δείτε τι θα φάτε. Έχω κι άλλες δουλειές. Σέρμαν, παλιόφιλε, χαιρέτησε τον αόρατο. Μην ντρέπεσαι. Ναι, βέβαια. Χαίρομαι που σε γνωρίζω, αόρατε. Το ίδιο κι εγώ. Θα κρυώσει. Φάε. Ωραίο φαίνεται. Πεθαίνω της πείνας. Μην το φάει κανείς. Γεια σας, παιδιά. Φίλοι, μήπως είδε κανείς τον αδερφό μου τον Σέρμαν? Συγγνώμη, μικρή. Θα έκανε ένα μικρό κόλπο. Άμπρα κατάμπρα. Άλλαξε αμέσως. Ας το σε μένα, βλάκα. Πολύ ωραίο ήτανε. Νομίζω ότι θα μ' αρέσει αυτό το μέρος. Είδε κανείς τον Σέρμαν? Νομίζω ότι ήρθε η ώρα για μια συζήτηση μεταξύ φίλων. Ο Σέρμαν είναι... Ο Σέρμαν έχει προβλήματα προσωπικότητας. Δεν είναι σίγουρος για το ποιος είναι. Πού είμαι? Προσπαθεί να βγάλει άκρη, ξέρεις τώρα. Χρειάζεται ησυχία. Μελίσσα, πρέπει να μιλήσουμε. Μην ανησυχείς, μην ανησυχείς. Θα τον φέρουμε πίσω. Μια τρίχα από βάτραχο, μια τσιμπιά από αλεσμένο κέρατο ρινόκερου. Δείτε καλά τώρα που ο μεγάλος μάγος δουλεύει. Μπαβαβούμ! Μάλβεν, μπορούμε να συζητήσουμε ιδιαίτερος, αγόρι μου? Ναι, βέβαια. Σπουδαίο κόλπο, έτσι. Και τώρα για το φινάλε. Θα μου πει κάποιος που είναι το τηλέφωνο. Πρέπει να τηλεφωνήσω στο σπίτι. Δεσποινής θέλει τηλέφωνο. Ευχαριστώ. Τι ωραία λαγουδάκια. Είσαι σπουδαίος, Μέλβιν. Να πας να μελετήσεις τα βιβλία σου, φίλε, πριν αυτό το μέρος μεταβληθεί σε ζωολογικό κήπο. Γεια σου, μαμά. Ναι, μια χαρά είμαι. Αχα, ο Σέρμαν. Α, ο Σέρμαν έγινε γατούλα. Γατούλα. Τσάρλς, ευχάριστα νέα. Ο Σέρμαν έγινε γατούλα. Υπέροχα. Το ήξερα ότι η κατασκήνωση θα τον άλλαζε. Καλό καλοκαίρι, Μελίσσα. Και πες στο γατούλι ότι η μαμά και ο μπαμπάς δεν με αγαπάνε. Γεια. Νομίζω ότι το βρήκα. Έλα. Είσαι σίγουρη ότι θα πετύχει? Εγγυώμαι ότι θα τον αλλάξει. Ωραία, Τζίνξ. Τι θα κάνουμε τώρα? Όταν υπάρχει ξόρκι, υπάρχει και λύση. Πάμε! Είσαι σίγουρος? Απολύτως. Εντάξει. Παπά, βοήθεια! Μέλβιν! Ευχαριστούμε, μεγαλειότατε. Ένα ποντίκι που μιλάει. Το έχετε ακούσει εκείνο το παράξενο ποντίκι? Ναι. Εντάξει, εντάξει. Πώς ήταν που ήσουν ποντίκι? Ξέχασε το, Μελίσσα. Δεν ήταν αστείο. Ήταν σπουδαία η πρώτη μέρα στην κατασκήνωση. Ο στομαχόπονος.
Ακούστε καλά, κατασκηνωτές. Επιθεώρηση. Σε ένα λεπτό να είστε δίπλα στα κρεβάτια σας για επιθεώρηση από το νέο μας αρχηγό. Για φαντάσου. Επιθεώρηση κρεβατιών την ημέρα των γενεθλίων μου. Σου ξέφυγε κάτι, Φράγκη? Συγγνώμη, αφεντικό. Άφησέ με να σου γυαλίσω τα παπούτσια. Σέρμαν, σήκω για επιθεώρηση. Στο μάχη μου. Με πονά κοιλιά μου. Θα φταίει η βαλτόσουπα. Ω, βαλτόσουπα. Ωχ. Καλημέρα, άντρες. Φίλοι, παιδιά, κατά οτιδήποτε. Τέλος πάντων, με λένε Γκάρισον. Μπορείτε να με φωνάζετε Γκάρι. Είμαι ο νέος σας αρχηγός και θέλω να γίνω φίλος σας. Α, ναι, επιθεώρηση κρεβατιών. Σταθείτε δίπλα στο κρεβάτι σας. Πρόσοχη! Τι! Είπες τα μαγικά λόγια, Γκάρι. Ναι, τον έβαλες μπροστά. Δεν θα ήθελα να ήμουν στη θέση σου. Την τελευταία φορά που τσαντίστηκε ο Φράγκη, είχαμε μεγάλη φασαρία. Είναι πάρα πολύ ανησυχητικό. Δεν είναι καθόλου άσχημο θέαμα. Μα εγώ θέλω να γίνω φίλος σας. Μόλις ξεφορτωθήκαμε τον πέμπτο αρχηγό και γρήγορα. Ει, Σέρμαν, ήρθε ο Δαγκάνης να σε πάει στο ναρωτήριο. Και εσύ? Η βαλτόσουπα? Όχι. Τα πράσινα χάμπουργκερ. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Ελάτε, παιδάκια. Ο καλός σας γιατρός Τσακάλις έχει ό,τι πρέπει για σας. Καλός φαίνεται. Σαν πολύ καλός μοιάζει. Ωραία! Ο βοηθός μου, ο κύριος Χάιντ, έφερε το φάρμακο για την κυλίτσα. Πολύ περίεργος ο βοηθός σας. Λίγο φωναγλάς, δεν είναι? Λίγο. Αλλά ύστερα από τόσα χρόνια έχουμε γίνει αγνώριστοι. Τώρα, πιείτε το όλο και θα νιώσετε καλύτερα. Λέω να πω στην Τζίνξ να μου φτιάξει κάτι. Ναι. Ναι. Οτιδήποτε θα ήταν καλύτερο από αυτό. Ωραία. Τώρα νιώθω πολύ καλύτερα. Η κυλίτσα σας έγινε καλά. Ωραία. Ναι, ναι, νιώθουμε πολύ καλύτερα. Αλήθεια, γιατρευτήκαμε. Ωραία. Να έρθετε να δείτε τον καλό σας γιατρό όποτε θέλετε. Είσαι σίγουρη, Τζινξ? Την τελευταία φορά θυμάσαι που... Σίγουρη! Αυτό ήτανε! Έπιασε! Νιώθω υπέροχα! Χάρη σε Τζινξ! Τότε θα έρθετε στο πάρτι του Δρακούλη! Είναι τα γενέθλιά του! Ναι! Έκανα τη σπεσιαλιτέ μου! Τούρτα κάμπιας! Έκπληξη είναι για πολλά χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά! Κανένα ίχνος του, η τυχερή μου μέρα! Πού είναι αυτό το απέσιο, εγωιστικό, αξιαγάπητο μικρότερα τάκι? Θα πήγε και να δαγκώσει κάτι!
καθόλου διασκεδαστικό. Το αφεντικό δεν χάνει ποτέ το πάρτι του. Ανησυχώ. Θα σας πω τι πρέπει να κάνουμε. Μια ομάδα έρευνας. Ναι! Θα ακολουθήσουμε τις οδηγίες. Τώρα, το βιβλίο λέει, σε περίπτωση χαμένου κατασκηνωτή, το πρώτο που πρέπει να κάνετε είναι να δημιουργήσετε... Βλέπεις εκεί πάνω τίποτα, Λυκούλη? Δεν κοιτάζω ακόμη. Πρώτα πρέπει να ουρλιάξω. Τώρα νιώθω καλύτερα. Το ξέρετε εκείνο με το κοράκι που όλο παραπονιόταν και έκραζε. Έκραζε, το πιάσατε το αστείο. Το πιάσατε το αστείο. Λοιπόν, η φευρότητά σου δεν έχει όρια. Πρόσεξε πως μου μιλάς, μηταρά. Μηταράς. Ίσως να έπεσε μέσα στη λιμνούλα. Το αφεντικό μισεί το νερό. Αν βρω τον ένεχο, θα σας τον κανονίσω εγώ. Είναι αυτό το πράγμα πάλι. Ηρέμησε, Μελίσσα. Είναι μόνο ο Λαγκούν, ο ναυαγωσός της. Hey, γεια σας, είμαι ο Λαγκούν. Ναι, βέβαια είσαι. Hey, κοιτάξτε. Είναι ο μανδύας του Δρακούλη. Κι είναι τσαλακωμένος. Μη φοβάστε, παιδιά. Ο θείος Γκάρι είναι εδώ. Προσπάθησε να συνέλθεις, Γκάρι. Θα ακολουθήσουμε τους κανονισμούς. Το βιβλίο. Πώς να μην φοβάστε, σελίδα 56. Εσείς ο νέος αρχηγός. Πώς το ξέρεις? Λογικό είναι, είσαι πάνω στο δέντρο. Θέλεις πίσω το βιβλίο σου? Έτσι νομίζω. Α, είμαι ο Γκάρι, ο κύριος Γκάρι, δηλαδή... Εγώ είμαι ο Μπλάνκι. Χαίρομαι που σας γνωρίζω. Εννοώ, χαίρομαι που... Πάμε να ψάξουμε για τον Τζάκι. Εγώ θα ψάξω από ψηλά. Τι τρέχει εκεί, βρήκες τον Τζάκι? Ούτε ίχνος. Η υπόθεση... δυσκολεύει. Πρόσοχοι! Ακούστε με! Απόδραση! Απόδραση! Όλοι να πάνε στους ταλάμπους τους αμέσως! Αμέσως! Τζίνξ, δεν είναι το ίδιο χωρίς το Δρακούλη μαζί μας. Ναι! Θα πάρω τα πατίνια του. Εγώ θα πάρω το γάντι του μπέιζμπολ. Τσακάλια. Αυτός είναι! Ο κακούργος είναι ζωντανός! Χαίρομαι που γύρισα στη δράση, αφεντικό. Είχα βγει μια βόλτα στο δάσος και ξαφνικά άρχισε να με πονάει η κοιλιά μου και γύρισα πίσω πετώντας. Και σένα? Ναι, θα πρέπει να φταίει εκείνη η απέσια σαύρα που μας μαγείρεψε. Η γεμιστή μου σαύρα ήταν μια χαρά! Εμένα μου άρεσε. Γεμιστή σαύρα. Μιλώντας για φαγητό, ξέρετε τι τρώει ένας ποντικός 250 κιλών? Ό,τι θελήσει, παλιόφιλε. Είναι αδικία να μαρτύρα στο αστείο μου. Ξέχασέ το, Λυκούλη. Ξέρεις χιλιάδες τέτοια. Γεια σας, είμαι ο Γουίλι. Αυτή τη φορά θα σας πω μια περιπέτεια με τα πουλιά του Βορρά, τις Καναδέζικες Χήνες. Κάθε χρόνο ταξιδεύουν κατά χιλιάδες νότια για τα πιο ζεστά κλίματα και τις λίμνες της Αμερικής. Ωραία είναι να κάνω μια στάση. Οι φτερούγες μου με έχουν πεθάνει. Λέω να κάνω μια βουτιά πριν το δείπνο. Τι τρέχει εδώ? Η Χίνα έπιασε το πόδι της σε μια πετόνια. Ένα τέτοιο λάθος ψαρά
μπορεί να σημάνει το τέλος της Χίνας. Γιατί πεινασμένοι εχθροί σαν αυτή την αγριόγατα πάντα ψάχνουν για εύκολο φαγητό. Το κοπάδι λέει να φύγουμε, και αυτό το πουλί θα περάσει στην ιστορία εκτός αν γλιτώσει από την αγριόγατα. Ελέγχει την περιοχή και κάνει την κίνησή της, αλλά μια Χίνα που έχει ταξιδέψει χιλιάδες μίλια δεν είναι καθόλου αβοήθητη. Είναι έτοιμη και... ναι, ναι, γίνεται μεγάλη μάχη. Και μέσα στη μάχη ελευθερώθηκε το πόδι της. Και αυτή η Χίνα φεύγει επιτέλους, φεύγει. Ο εξωγήινος. Θέλεις καθόλου αντιλιακό λάδι, αφεντικό? Δεν θα πάρω, Φράγκη. Τι θα έλεγες για μια σόδα? Όχι, ευχαριστώ. Μα, τι ήταν? Φράγκη, φιλαράκο, είδες αυτό που είδα? Τι είναι αυτό, αφεντικό? Ένας υπτάμενος δίσκος. Τι σπουδαίος τύπος που είσαι, αφεντικό. Φινέτσα, πνεύμα και τι χιούμορ. Ωαου! Ένας υπτάμενος δίσκος. Ας κρατήσουμε το στόμα μας κλειστό, αλλιώς θα μας περάσουν για τρελούς και θα μας στείλουν σπίτι. Οι εισβολείς Αριανοί έφτασαν ως εδώ. Άκρος απόλυτο. Τα χείλη μας φαγισμένα. Ακούς, μεγάλε αρχηγέ? Σ' ακούω, Λέστερ. Ήρθε η ώρα να σου αποκαλύψω την αποστολή σου. Θα μελετήσεις το ανθρώπινο είδος, να δεις αν μπορούμε να τους κατακτήσουμε με τις αριανές μας δυνάμεις. Εσύ θα πας... Τα δύο σας λεπτά τελείωσαν. Παρακαλώ, καταθέστε 86.000 δολάρια για τα επόμενα δύο λεπτά. Α, πρέπει να βιαστώ. Καλό έτος φωτός. Γεια. Βιβλία να από την τούμπα και πάλι στον αέρα. Πάντα το τελευταίο σημείο με μπερδεύει. Μου θύμισε και ένα ανέκδοτο. Ήταν ένα... Εισβολή, εισβολή, Αριανή, σε έβαλαν από το διάστημα. Αριανή από το διάστημα. Δρακούλη, νομίζω ότι τελικά σου έστριψε. Δεν περίμενα ποτέ να έρθει η μέρα που θα το έλεγα αυτό, αλλά... Συμφωνώ μαζί σου, νεαρέ Μέλβιν. Χαιρετισμούς και καλωσορίσματα σε όλους σας, σε όλους. Γεια. Μαμά, μαμά! Α, αυτό είναι το μηχάνημά μου. Συγγνώμη γι' αυτό. Δικό μου λάθος. Εσύ πρέπει να είσαι ο νέος κατασκηνωτής που μας είπε ο αρχηγός. Γεια σου! Καινούριος κατασκηνωτής. Ναι, σωστά. Αυτό είναι. Κατασκηνωτής είμαι. Λέστερ με λένε. Πρώτο. Απίθανο, Εγώ είμαι ο Φράγκη. Είσαι και ο πρώτος. Ο δονητής. Πάντοτε όλοι την πατάνε. Καλώς ήρθες, καλώς ήρθες. Θα σ' αρέσει εδώ. Ώρα για φαγητό. Ο τελευταίος που θα φτάσει στο τραπέζι θα είναι και ο πρώτος βλάκας. Ακούσε με, ρε, λέει τα αρχηγέ. Ο ανελέητος αρχηγός έχει βγει έξω για καταστροφές και λαιλασίες. Παρακαλώ, αφήστε μήνυμα μετά τον ήχο. Η πρώτη φάση εκπληρώθηκε. Οι γήινοι πιστεύουν ότι είμαι ένας από αυτούς. Προχωράω στη φάση 2. Θα δοκιμάσω τη δύναμη των γήινων. Κλείνω. Πάρα πολύ ωραία. Γεια σας, παιδιά. Γεια! Είναι κανείς από εσάς, μάγκες, αρκετά δυνατός για να με αντιμετωπίσεις σε αναμέτρηση δύναμης. Καλό μου, φιλαράκι, και εσύ κι αυτός, ας μονομαχήσετε. Εντάξει, αφεντικό, αλλά έχω πολύ καιρό να μονομαχήσω. Μου φαίνεται πως είμαι λίγο σκουριασμένος. Πάμε! Ξέρεις τη μητέρα μου? Νίκη, τι κουτυρό παιδό! Η ώρα του παιχνίδιου, φιλαράκια μου.
Ακούσε με, Ανελέητ, αρχηγέ. Πώς πήγε η δοκιμασία δύναμης? Ο γήινος διαλύθηκε υψηλότατε, χονδρότατε. Τι να κάνω? Υπέροχα! Να προχωρήσεις στην επόμενη δοκιμασία, στη δοκιμασία της ταχύτητας. Μάλιστα, κύριε εξοχότατε, υπερογκότατε. Έγινε. Κλείνω. Ένα, δύο, τρία, πάλι. Ένα, δύο, τρία, πάλι. Ένα, δύο, ένα, δύο. Ένα, δύο, ένα, δύο. Ει, hey, παιδιά, κανένας εθελοντής για μια κούρσα στο τρέξιμο? Απίθανο! Δύο εθελοντές! Εγώ θα είμαι διαιτητής! Στις θέσεις σας! Έτοιμοι! Έτοιμος! Φύγετε! Και προηγείται ο Δρακούλης! Είναι πάρα πολύ γρήγορος! Ο Λέστερ φαίνεται άπειρος! Γι' αυτό είναι και πάρα πολύ αργός! Φράγκη! Φράγκη, φιλαράκι! Ναι, αφεντικό! Λίγο μεταλλικό νερό! Αμέσως, αφεντικό! Πόπα, πήγε 3 η ώρα. Είναι ώρα για την ανάπαυσή μου. Καληνύχτα, αφεντικό. Είναι ο Λέστερ και ο Δαγκάνας. Ω, φαίνεται ότι έχουμε πρόβλημα στο στίβο και με το Δαγκάνα. Αδειο κορόιδο! Ο Δαγκάνας σηκώθηκε και τρέχει. Τρέχει προς την αντίθετη κατεύθυνση. Απίθανο! Νίκησα! Εσείς είστε πολύ βουτυρόπαιδα. Κέρδισα και αυτό τον αγώνα, χοντρότατε. Οι γήινοι θα είναι πολύ εύκολο να νικηθούν στο θέμα της ταχύτητας. Να προχωρήσω, χοντρότατε. Τι βλέπετε? Πολύ καλή δουλειά. Προχώρησε στην τελική δοκιμασία, στη δοκιμασία της εξυπνάδας. Μάλιστα, κύριε. Αυτός ο απέσιος σχεδιάζει να κατακτήσει την κατασκήνωση Μινιτέρ. Ίσως σκοπεύει να κατακτήσει όλο μα όλο τον κόσμο. Πρέπει να το πούμε σε κάποιον και να ζητήσουμε βοήθεια. Κανείς δεν θα μας πιστέψει, Σέρμαν. Τι θα κάνουμε, λοιπόν? Έχω ένα σχέδιο. Τι θα έλεγες να κάνουμε ένα τεστ με λέξεις, Γουλφι, μωρό μου? Έγινε. Εγώ θα λέω μια λέξη και εσύ θα λες το πρώτο πράγμα που έρχεται στο μυαλό σου. Πανεύκολο, λέγε. Λέση. Α, γιατί ένας λικάνθρωπος έφερε σκηνή στον αγώνα μπέισμπολ? Για να δέσει το σκορ. Το έπιασες? Να δέσει. Όλοι κριτική κάνουν. Πάω να φύγω. Ο γήινος απέτυχε στο τεστ των λέξεων, Ανελέητε αρχηγέ. Μπράβο, Λέστερ! Ετοιμάσου να επιστρέψεις στον Άρη! Μάλιστα, κύριε Ελήφθη. Τώρα κλείνω, Αυτός ο Λέστερ είναι μεγάλο κάθαρμα. Θα του δείξουμε το σπασίκλα. Μάτος! Σστ! Έρχεται. Τίποτα καλύτερο δεν υπάρχει από μια διαπλανητική κατάκτηση για να φτιάξεις τη μέρα σου. Ουάου! Ουάου, βοήθεια, τι γίνεται εδώ! Ουάου! Ουάου! Ου, Ανελέητε αρχηγέ, δέχομαι επίθεση! Ανελέητε αρχηγέ, άκουσέ με, δέχομαι επίθεση! Βγες από εκεί, Λέστερ! Θα κάνουμε μια συμφωνία μαζί σου. Θα διαπραγματευτούμε. Πήγαινε να βρεις άλλο πλανήτη να πειράξεις. Αλλιώς θα σου κάνουμε τη ζωή ανυπόφορη. Έγινε! Έγινε! Φεύγω από εδώ! Σταμάτησε την εισβολή, Ανελέητε αρχηγέ!
δεν έχουμε καμιά ελπίδα εναντίον των γήινων. Είναι τέρατα! Είναι τέρατα, τέρατα! Μου φαίνεται πως κάναμε πάρα πολύ καλή δουλειά. Καλύτερο από το να κόβουμε βόλτες. Η μέρα της φάρσας. Καλημέρα, κατασκηνωτές. Όπως ξέρετε όλοι, η σημερινή μέρα είναι επίσημα η μέρα της φάρσας στην κατασκήνωση Μινιτέρ. Είναι μια μέρα όπου είναι απόλυτα νόμιμο να κάνετε φάρσα σε οποιονδήποτε. Μέρα της φάρσας, η πιο απέσια μέρα της χρονιάς. Εσύ το λες αυτό, Νικούλη. Νόμιζα ότι εσύ ειδικά θα λάτρευες τη μέρα της φάρσας. Μ' αρέσουν τα ανέκδοτα και όχι οι φάρσες. Η μέρα της φάρσας είναι εκείνη η μέρα που όλοι με εκδικούνται για τα ανέκδοτα που τους λέω όλο τον χρόνο. Καημένε Λυκούλη, μη σου κοπεί όμως η όρεξη. Πρέπει να γίνεις ένας μεγάλος λυκάνθρωπος. Να, δοκίμασε τουλάχιστον ένα κουλουράκι. Ευχαριστώ. Μια στιγμή, λαστιχένιο κουλουράκι. Υποθέτω ότι αυτό το θεωρείται αστείο. Μέρα της φάρσας. Η πιο μίζερη μέρα της χρονιάς. Βγες έξω, Λυκούλη. Έχω ένα δώρο για σένα, φιλαράκι μου. Είναι το καλύτερο. Ξέρω, θα ανοίξω το κουτί και θα πεταχτούν έξω φίδια. Όχι φίδια, στην τιμή μου του βρικόλακα. Στην τιμή του βρικόλακα, το υπόσχεσαι. Αν λέω ψέματα, ένας ευγενής ξυλοκόπος να καρφώσει ένα ξύλινο παλούκι στην καρδιά μου και να με γράψουν στη λίστα των πιο κακοντυμένων βρικολάκων. Δεν έχει φίδια. Όχι. Τότε εντάξει. Φιλαράκι μου, σου είπα ότι δεν έχει φίδια, αλλά δεν σου είπα τίποτα για καμιά τούρτα από σαν τη γη. Όλοι γελάτε με το γούλφι, αλλά τέρμα πια. Φεύγω από εδώ και θα μετανιώσετε όταν θα έχω φύγει μακριά από εδώ. Τα αστεία είναι πιο ωραία όταν τα λέω εγώ και όταν είναι εις βάρος κάποιου άλλου. Βοήθεια! Ας με βοηθήσει κάποιος! Βοήθεια! Βοήθεια! Νομίζεις ότι γεννήθηκα χτες? Νομίζεις ότι είμαι αφελής? Όχι τόσο αφελής όσο εσύ. Εντάξει. Όχι, δεν πειράζει. Πνίγομαι. Άσε τα αστεία και έλα να με βοηθήσεις. Δεν πρέπει να φωνάζεις τους λύκους, Σέρμαν. Να φωνάζεις τους λύκους όπως το παραμύθι. Κάποια μέρα που στα αλήθεια θα χρειάζεσαι βοήθεια, όλοι θα νομίζουν ότι αστειεύεσαι. Δεν αστειεύομαι. Ίσως να αστειεύεσαι κι ίσως όχι. Δεν μπορώ να το ρισκάρω. Μην ανησυχείς, Σέρμαν. Εγώ θα σε σώσω. Όχι, όχι. Κι άλλη τρύπα. Δεν βρέχει. Κάνει κατακλυσμό. Βοηθήστε. Βοηθήστε με. Θα μπορούσε να ήταν χειρότερα. Θα μπορούσε να έβρεχε. Κάποια μέρα θα μάθω να κρατάω το στόμα μου κλειστό. Βοηθήστε με! Ένας καπετάνιος πάντα βυθίζεται μαζί με το πλοίο του. Ευτυχώς όμως εγώ δεν είμαι καπετάνιος. Μην ανησυχείς, Σέρμαν, θα σε σώσω! Την πάτησες, Λυκούλη. Ha, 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 ha.
Λοιπόν, άλλη μια φάρσα. Εξάλλου είναι η μέρα της φάρσας σήμερα. Πώς σου φάνηκε αυτό, Λυκούλη? Τόσο αστείο όσο και μια επίσκεψη στον οδοντογιατρό. Εγώ θα εξαφανιστώ, το πιάσατε? Ναι, ξεχάστε το. Δεν πρόκειται να τους πλησιάσω μέχρι να τελειώσει η μέρα της φάρσας. Και δεν θα με βρουν ποτέ εδώ. Επιτέλους δεν κινδυνεύω από τις φάρσες τους. Τι είναι αυτό? Πέσαμε σε παγίδα. Αφήστε με να φύγω. Πολύ ήρεμα το παίρνεις. Δεν με ξεγελάτε εμένα. Δεν είναι φάρσα. Αν δεν ξεφύγουμε από εδώ, θα καταντήσουμε βαλσαμωμένα τρόπαια σε κάποιο φτηνό κυνηγητικό περίπτερο. Κόφιλτ, μωρό μου, δεν είμαι τόσο βλάκας όσο φαίνομαι. Ξέρω να ξεχωρίζω τις φάρσες. Δεν είμαι κανένας βλάκας εγώ. Είμαι... Χάρηκα που σας γνώρισα και μιλώντας για γνωριμίες... Μη δοκιμάς καμιά νοησία! Ανοησίες αυτός θα αστειεύεστε, βέβαια, σίγουρα. Τόσο περίεργα πλάσματα! Θα είστε ό,τι πρέπει στο ζωολογικό μου κήπο! Προχωράτε! Δεν αντέχω άλλο, φεύγω από εδώ! Ακίνητος, αλλιώς την ανάβω! Άναψω τι θες, φίλε! Μπορεί να έχασα έναν, αλλά έχω ακόμα εσάς. Βοήθεια, κάποιος! Βοήθεια! Γκάρι, χαίρομαι που σε βλέπω. Οι άλλοι παγιδεύτηκαν, τους πήρε ένας κυνηγός. Θα τους βάλει σε ζωολογικό κήπο. Ποιο είναι το αστείο? Δεν είναι αστείο, στην τιμή του λυκανθρώπου. Δεν σε πιστεύω. Και αυτό φάρσα είναι. Περιμένεις μήπως να το χάψω? Δεν με περνάς βέβαια για βλάκα, έτσι δεν είναι? Δεν είναι αστείο, δεν είναι. Έχεις το λόγο μου. Ο ανοιχτευτής του ψεύδους θα λύσει αυτό το πρόβλημα. Είσαι σίγουρος ότι δεν είναι φάρσα? Αν είναι ψέμα, τότε ένα πελώριο βουβάλι να χορέψει κλακέτες πάνω στο κεφάλι μου. Λέει την αλήθεια. Χάνουμε καιρό, πρέπει να κάνουμε γρήγορα. Και βέβαια είστε ό,τι πρέπει για το ζωολογικό μου κήπο. Είμαι ο αρχηγός της κατασκήνωσης Μικρά Τέρατα. Για αυτά τα παιδιά είναι δική μου ευθύνη. Επιμένω να τα ελευθερώσετε αμέσως. Λυπάμαι, αλλά δεν είσαι σε θέση να επιμένεις για τίποτα, νεαρέ. Δεν είναι κατασκηνωτές, είναι εκθέματα για το ζωολογικό μου κήπο. Ελευθέρωσέ τους, αλλιώς θα δοκιμάσεις την οργή του βρυγόλακα. Προσπάθησε, μικρέ. Δεν με ξεγελάς με αυτό το φθηνό κοστούμι. Χίλι ματραχιού και μύτης άβρας, άκουσε τα λόγια τούτης της μάγισσας. Κάνε τα λόγια μου ομίχλη πυκνή. Δώσ' τους δύναμη να κάνουν μαγικά. Μα εσείς είστε πραγματικά τέρατα. Hey, για δες κι αυτό. Πάω να φύγω από εδώ. Εντάξει, Κόφιλ, είμαστε ελεύθεροι. Ευτυχώς που το ξόρ κυλήθηκε μόνο του. Αυτό να γίνει μάθημα σε όλους σας, λοιπόν. Μερικές φορές οι φάρσες γίνονται υπερβολικές. Και το λέει ξεκάθαρα εδώ στο βιβλίο. Τώρα θυμήθηκα. Έχετε ακούσει εκείνο το ανέκδοτο που λέει ότι... Πουλιά που τραγουδούν, βατράκια που κρόζουν, σώσε μας και εμάς από τα πέσια ανέκδοτα του. Γεια σας, είμαι ο Γουίλι και σας έχω άλλη μια ιστορία.
Να σας γνωρίσω τον Top Gun των δέντρων. Αυτός είναι ο υπτάμενος σκίουρος. Ο μόνος σκίουρος στον κόσμο με άδεια πιλότου. Όποτε έχει όρεξη για ταχύτητα, δεν έχει παρά να πετάξει. Ακριβώς. Ένας υπτάμενος σκίουρος μπορεί να πετάξει πάρα πολύ μακριά. Πάνω από 90 μέτρα. Ο υπτάμενος σκίουρος δεν πετάει πραγματικά γιατί δεν έχει φτερούγες. Αλλά το δέρμα που έχει στα πλάγια λειτουργεί σαν αλεξίπτωτο και επιβραδύνει την πτώση του στο έδαφος. Έχει μικρά γαμψά νυχάκια για να κρατιέται στα δέντρα και μια φουντωτή ουρά που λειτουργεί σαν μπιδάλιο στον αέρα. Καλύτερα να φάω κάτι και να γυρίσω σπίτι πριν μου τα κάνουν άνω κάτω τα παιδιά. Είναι πουλί! Είναι αεροπλάνο! Είναι ο σούπερ σκίουρος! Οι γονείς στην κατασκήνωση. Ακούστε με όλοι. Οι κατασκηνωτές θα παραλάβουν γράμματα. Σήμερα λάβαμε ένα γράμμα. Σέρμαν! Σέρμαν! Πώς, τι οι γονείς μας, αυτό συμβαίνει. Έρχονται για επίσκεψη. Εγώ λέω, κορίτσι μου, επιτρέψε μου να αναγνώσω αυτή την επιστολή. Η μαμά και ο μπαμπάς θα τρελαθούν μόλις δουν αυτό το μέρος. Ναι, θα μας αναγκάσουν να γυρίσουμε σπίτι. Θα είναι το τέλος του καλοκαιριού μας, του καλύτερου. Πες, θα πάρουν το φίλο μου τον Σέρμαν. Αποκλείεται. Θα τους ρίξω ένα αριστερό στα γόνατα και μετά ένα δεξί και... Περίμενε μια στιγμή. Το βρήκα, το βρήκα. Τι βρήκες, Τζίνξ? Είναι κατά μεσήμερο. Θα χάσω τον ύπνο της ομορφιάς μου. Τι λες τώρα? Το θέμα είναι πώς θα μπορέσουμε να κρατήσουμε τον Σέρμ και τη Μελίσσα μαζί μας στην κατασκήνωση. Δεν έχουμε παρά να πείσουμε τους γονείς τους ότι η κατασκήνωση μινιτέρ είναι μια απόλυτα φυσιολογική συνηθισμένη κατασκήνωση. Θα κάνεις αυτό το μέρος να φαίνεται φυσιολογικό? Και εγώ νόμιζα ότι μόνο ο Ντράκ ήταν τρελάρας. Λοιπόν, για να καταλάβω καλά, θέλετε να σας βοηθήσω να ξεγελάσετε τους γονείς σας και να νομίσουν ότι δεν υπάρχει τίποτε παράξενο σε αυτό το μέρος? Δεν θα τους ξεγελάσουμε, Γκάρι. Απλά θέλουμε να δούνε ότι είναι μια υπέροχη κατασκήνωση και πόσο πολύ μας αρέσει. Εγώ ακολουθώ πάντα τους κανονισμούς, παιδιά. Και οι κανονισμοί λένε, δεν ξεγελάμε τους γονείς. Ξεχάστε το λοιπόν, αποκλείεται. Καταλαβαίνεις βέβαια τι σημαίνει αυτό. Ε, Γκάρι. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος, Γκάρι. Μα τι ακριβώς εννοείτε? Απλά ευχόμαστε να ξέρεις τι κάνεις, Γκάρι. Ναι, για αυτή την απόφαση μπορεί να μετανιώνεις όλη την υπόλοιπη ζωή σου, ξέρεις. Μα γιατί? Αν οι γονείς του Σέρμαν και της Μελίσσα δουν αυτήν την τρελό κατασκήνωση, όλοι οι φυσιολογικοί εκεί έξω θα το μάθουν σχεδόν αμέσως. Η επιθεώρηση κατασκηνώσεων θα κλείσει την κατασκήνωση, μινιτέρ. Εσύ θα χάσεις την καλοκαιρινή σου δουλειά. Και αυτή θα είναι η τελευταία σου ευκαιρία, ε? Κανείς δεν θα σε προσλάβει ξανά. Εντάξει. Θα το κάνω. Θα σας βοηθήσω να δείξετε στους γονείς της Μέλισσα και του Σέρμαν τι υπέροχο μέρος είναι εδώ. Καλώς ήρθατε στην κατασκήνωση, μινιτέρ. Είμαι ο Γκάρι και θα σας κάνω μία ξενάγηση στην... υπέροχη κατασκήνωσή μας. Ο Σέρμαν, η Μελίσσα και οι μικροί τους δαίμονες... οι φίλοι τους ανυπομονούν να σας γνωρίσουν. Για πες μου, Γκάρι, γιατί τα παιδιά έχουν έτσι τέτοια όψη γενικώς? Είναι... γιατί είναι έτσι, έτσι? Είναι απόκριες! Είμαστε όλοι μεταμφιεσμένοι! Α, κατάλαβα! Τέρατο! Χαριτωμένο! Θέμη μου! Τι να το! Όχι, δεν κάνω!
Ο καημένος σαν τα γκάλα. Όλα αστεία είναι. Τσάρλς. Και αυτός είναι μεταμφιεσμένος, έτσι. Μεταμφιεσμένος, ναι, βέβαια. Είναι σπουδαία η στολή του, έτσι. Έτσι, δηλαδή... Δεν πρόκειται να πετύχει. Θα πετύχει, θα πετύχει. Μην ανησυχείς. Πρόσοχη, όλοι οι κατασκηνωτές. Το φαγητό θα σερβιριστεί σε 5 λεπτά. Αυτό ήταν όλο. Αυτός είναι ο διευθυντής της κατασκήνωσης. Απίστευτο. Μα ναι, είναι πολύ διασκεδαστικός. Μιλώντας για διασκέδαση, αυτό είναι το όνομά μου. Τι? Οχ, αρχίσαμε. Ναι, ξέρετε πως οι ναυτικοί πλένουν τα ρούχα τους. Τα πετάνε στη θάλασσα και αυτά ξεπλένονται στην ακτή. Το πιάσατε, ξεπλένονται στην ακτή. Αυτό υποτίθεται ότι είναι το άστιο. Εντάξει, μπορεί να μην πάθατε ιστερία. Ω, ένα χαμόγελο τουλάχιστον. Όχι, εντάξει, δεν το βάζω κάτω. Σιωπή, ανόητε. Θα τορπιλήσεις ολόκληρη την επιχείρησή μας με τους ανόητους αστεϊσμούς σου. Ένα κοράκι! Που μιλάει! Μάγκες! Τι νέα, παιδιά! Αυτό το παιδί δεν είναι εκεί. Μα τι λες τώρα, εδώ είμαι. Μπήκες? Ωραντε, έπρεπε να έχεις εξαφανιστεί, θυμάσαι? Μα έχω εξαφανιστεί. Μαμά, παπά, όχι! Θέλουμε να μείνουμε! Όχι, θέλουμε να μείνουμε! Μην ανησυχείτε, όλα θα πάνε καλά! Θα σας πάμε σπίτι! Μα δεν θέλουμε να πάμε σπίτι! Δεν καταλαβαίνετε! Όχι, αφήστε με! Θα φύγουμε όλοι από αυτό το τρελάδικο! Έληξε το θέμα! Θα κλείσει η κατασκήνωση! Η δουλειά μου ξόφλησα! Έλα, Μέλβιν! Τώρα χρειάζεται κάτι δραστικό! Χρησιμοποίησε τη μαγεία σου, φίλε μου. Άρχοντα, Μέλβιν, όχι. Να, τώρα! Τουίκ, τουίκ. Αχ, όχι. Τσάρλς, είσαι αρουραίος. Ποιον είπες αρουραίο? Ούψ. Έχεις απόλυτο δίκιο, μικρέ βλάκα. Τώρα δεν θα μπορέσουμε ποτέ να τους πείσουμε ότι αυτή είναι μια συνηθισμένη φυσιολογική θερινή κατασκήνωση. Μέλβιν, παιδί μου, νομίζω ότι τώρα ίσως είναι η κατάλληλη στιγμή να ζητήσεις βοήθεια από τον Μέρλιν, τον πατέρα σου. Ναι, καλή ιδέα. Τσάρλς, Σκουίκ θέλω να πω, μίλησέ μου. Σκουίκ. Μπαμπά, όπου κι αν είσαι, βοήθεια. Πάλι έπλεξες, γιέ μου. Νόμιζα ότι σου είπα να το φροντίζεις το μικρό τσακάλι. Δεν είναι λάθος του Κόφιλντ, μπαμπά. Αλλά ούτε και λάθος δικό τους. Είναι απλήθνητοι. Αν πάρουν το Σέρμα και τη Μελίσσα σπίτι, θα μας λείψουν πάρα πολύ. Θα κλείσουν την κατασκήνωση. Μπαμπά, θα μέει στο κεφάλι σου όλο το καλοκαίρι. Ωχ, και πάλι ωχ. Παιδί μου, αυτό είναι πολύ σοβαρό. Όλα τα ξόρκια των αρχαίων μάγων. Σβήστε εντελώς τούτων των ανθρώπων τις μνήμες. Ποιος που να σιγάσει ο κεραυνός. Δεν θα θυμούνται τίποτα από τι ήταν. Ευχαριστούμε πολύ για την ξενάγηση στην κατασκήνωση, Γκάρι. Ναι, ήταν υπέροχο. Αλήθεια? Μα δεν θυμάστε ούτε καν... Ο καλός μας ο Μέρλιν, χάρη σε αυτόν δεν θυμούνται τίποτα. Αντίο, μαμά. Αντίο, μπαμπά. Να περάσετε ένα υπέροχο καλοκαίρι. Αντίο. Έλα.
Ανυπομονώ να πάω σπίτι να φάω ένα σάντουιτς με τυρί. Μα Τσάρλς, εσύ μισή το τυρί. Τα καταφέραμε κατά κάποιο τρόπο. Ξέρετε κάτι, έχω μια ωραία φρέσκια τούρτα κάμπια στο φούρνο. Τι λέτε, πάμε να γιορτάσουμε. Τούρτα κάμπιας. Εγώ λέω να πάω να γράψω στους γονείς μου ένα ωραίο μεγάλο γράμμα. Για να είμαι σίγουρη δηλαδή ότι ξέρουν πόσο πολύ μας αρέσει εδώ. Ο μαγικός πίνακας. Κοίταξε αυτό το πίνακα. Είναι πραγματικά απέσιος, Λοιπόν, εκείνη η αγελάδα φαίνεται καλή. Μα δεν είναι αγελάδα, είναι γάτα. Ηρέμησε, Μελίσσα. Μόνο μία εβδομάδα είναι που ζωγραφίζεις. Χρειάζεται λίγο χρόνος για να μάθεις πώς να είσαι καλή. Δεν θα γίνω ποτέ καλή ζωγράφος, Τζίνξ. Εκτός αν χρησιμοποιήσεις τη μαγεία σου για να με βοηθήσεις. Αυτό λέω. Μαγεία. Μίλησε κανείς για μαγεία. Να βοηθήσω εγώ. Ναι, βέβαια. Γιατί όχι. Τι να την κάνεις τη μαγεία αν δεν μπορείς να βοηθήσεις μια φίλη. Ευχαριστώ, Τζίνξ. Δεν είναι τίποτα. Τώρα πρέπει να πάω να πιάσω κατσαρίδες για την αποψινή μου σπεσιαλιτέ. Σερ, θέλεις να διασκεδάσεις λίγο. Έχω μια καταπληκτική ιδέα. Τίποτα καλό δεν θα βγει από αυτό. Σημειώστε τα λόγια μου. Εντάξει, τώρα προσέξτε με καλά. Είναι τόσο αληθινός, εκτός από τα χρώματα. Ναι, δεν ξέρω γιατί τα χρώματα βγήκαν έτσι, αλλά χάρη στη μαγεία σου, τώρα είμαι μια μεγάλη ζωγράφος. Πώς? Τζίξ, η μαγεία σου είναι, είναι καταπληκτική. Ναι, βέβαια. Μερικές φορές εκπλήσωμαι κι εγώ. Πώς? Εσύ? Γεια σου, Τζίνξ. Έλα μέσα. Αυτή η κατασκήνωση έχει πιο πολύ πλάκα από την πραγματική κατασκήνωση, Μινιτέρ. Τζίνξ, περίμενε! Μα αυτό είναι γελίο. Μόλις μπήκες μέσα στον πίνακά μου. Λοιπόν, ο Μέλβιλ δεν είναι εδώ μέσα. Έλα, πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Εντάξει. Πολύ ωραίο, Ο Μέλβιν είπε ότι μπορούμε να παρακολουθούμε τον πίνακα όπως στην τηλεόραση. Μα τι κάνεις μέσα στον πίνακά μου, Μέλβιν? Ήρθα να προκαλέσω την Τζίνξη σε μια μονομαχία μαγείας για να αποδείξω μια και καλή ότι η δική μου μαγεία είναι καλύτερη από τη δική της. Το να σε νικήσω θα είναι πιο εύκολο από το να μεταμορφώσω γυρίνου σε βατράχια. Εντάξει, λοιπόν. Ας αρχίσει η μονομαχία. Πάμε! Όχι, Τζίνξ! Κοίτα! Το μονοπάτι, το δωμάτιό μου, χάθηκαν τώρα! Πώς θα φύγουμε από εδώ! Μελ, τι τρέχει! Η αδερφή μου παγιδεύτηκε εκεί μέσα! Ρέμισε, Σέρμαν! Η Τζίνξ και η Μελίσσα δεν έχουν παγιδευτεί. Όλα θα πάνε καλά. Απλά θέλω να δείξω στην Τζίνξη τι είναι η αληθινή μαγεία. Άρχοντα Μέλβιν, αυτό μπορεί να αποβεί πολύ επικίνδυνο. Το παρατραβάς αυτό το αστείο. Σταμάτα να μας χαλάς την διασκέδαση, γαλοπούλα με φωνή. Γαλοπούλα με φωνή. Μην ανησυχείς, Κόφιλ. Ελέγχω την κατάσταση. Μην ανησυχείς για τίποτα απολύτως. Ξέρω πολύ καλά τι κάνω. Έτοιμος, Ντράκι? Έτοιμος.
Χαιρετώ, κορίτσια. Ένας γιγαντιαίος δράκι. Πω, πω, δράκι. Ποτέ μου δεν σε έχω ξαναδεί τόσο ψηλό μύτη. Αστείο. Πολύ αστείο. Δοκίμασε αυτό. Αυτό θα πει σε παίρνει και σε σηκώνει. Να μην είχα δει ποτέ αυτούς τους πίνακες. Πολύ καλή ιδέα, Μελίσσα. Αυτές οι μαγικές μπογιές μας έμπλεξαν σε αυτή την ιστορία. Ίσως αυτές να μας σώσουν. Τζίνξ, ό,τι είναι να κάνεις, κάν' το γρήγορα. Σκόρδο! Οι βρικόλακες μισούν τα σκόρδα. Ακριβώς! Γιγαντιαίο σκόρδο για τη γιγαντιαία τρελονυχτερίδα! Τι μυρωδιά! Τα ρούχα μου καταστράφηκαν και ο καλύτερός μου μανδύας! Άσε με να σε βοηθήσω, αφεντικό. Θα σου καθαρίσω και θα σου σιδερώσω το μανδύα σου πριν το καταλάβεις. Ένας άνθρωπος του επιπέδου σου δεν μπορεί να βρωμάει έτσι, δεν είναι σωστό! Αυτός ο Ντράκι πραγματικά έφυγε πετώντας από εδώ και μιλώντας για πέταγμα θυμήθηκα ένα ανέκδοτο. Υπάρχει τίποτα που να μη σου θυμίζει ανέκδοτα, ε? Τι έχει τέσσερις ρόδες και πετάει? Ένα σκουπιδιάρικο. Το πιάσατε? Τέσσερις ρόδες, πετάει. Εκείνο το σκόρδο δεν είναι το μόνο πράγμα που είναι ανυπόφορο εδώ μέσα. Ξέρω πώς θα ξεφύγουμε από εδώ. Πρόσεξε! Τι φοβερή ιδέα! Έλα, Τζίνξ, πάμε! Και τώρα, κυρίες, δεν μπορείτε να με νικήσετε και τόσο εύκολα. Μα πού πήγαν όλα? Πού βρισκόμαστε? Τι λες κι εσύ είσαι? Να τους το πω? Ναι, κάντο, πες τους το. Μέρλιν μεγαλειότατε, φοβάμαι πως ο νεαρός κύριος Μέλβιν... όπως επιθυμείτε, μεγαλειότατε, όπως επιθυμείτε. Ίσως να είναι ένα καλό μάθημα για αυτούς τους νεαρούς και... ελπίζω. Δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Μα ποιο πράγμα! Εγώ δεν βλέπω τίποτα! Πάντως εγώ βλέπω κάτι. Κοίτα! Γεια σου, Τζίνξη! Από εδώ και πέρα μπορείς να με αποκαλείς Μέλβιν ο μεγαλοπρεπής. Μέλβιν ο χοντροκέφαλος είναι καλύτερο. Έλα τώρα, Τζίνξη. Παραδέξου την ήττα σου. Την ήττα μου? Ποιος είπε ότι έχασα? Τώρα άρχισα να ζεσταίνομαι. Θα δεις, θα σου πετάξω ένα ξόρχι νούμερο 217. Πώς? Όχι το 217. Όχι, σταμάτα. Hey, εσύ, σταμάτα. Υπερφορτώνεις το μαγικό μου πίνακα. Υπερφορτώνει τον πίνακα? Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει αυτό? Θα σου πω εγώ τι σημαίνει αυτό. Αυτό σημαίνει ότι αν η Τζίνξη δεν σταματήσει, ολόκληρος ο πίνακας θα... Περίμενε! Περίμενε να περιλάβω στα χέρια μου τον βλάκα, τον Μέλβιν! Ω, έλα, Τζίνξη, συγκράτησε τον εαυτό σου, σε παρακαλώ. Πώς? Αυτό είναι υπέροχο! Είναι καταπληκτικό! Θα χρειαστούν εβδομάδες για να ξεπληθεί αυτή η μπογιά!
Ελπίζω να έχεις ένα καλό ξόρκι για καθάρισμα, Μέλβινε. Έχεις? Γεια σας, είμαι ο Γουίλι, με άλλη μια τρελή ιστορία. Σήμερα θα σας πάω βαθιά μέσα στο δάσος για να γνωρίσετε τους φίλους μου, τους πελώριους τάρανδους. Έχουν τεράστια κέρατα, πολύ μεγάλα, έτσι. Και είναι πολύ περήφανοι γι' αυτά. Αυτή είναι η φιλενάδα του, η φίλης. Τρώνε 10 ώρες την ημέρα. Μην τις μελήσετε ποτέ για διέτα. Αυτό το πουλί δεν κάνει βόλτες. Όχι, τρώει τα ζουζούνια από την πλάτη της. Γοητευτικό, έτσι. Και αυτός είναι ο Ντέιβ. Είναι ταραχοποιός και το ξέρει, βέβαια. Θέλει να τα φτιάξει με τη φιλενάδα του Μαξ, τη φίλης. Ο Ντέιβ ξεριζώνει τα χόρτα με τα κέρατά του για να φοβήσει το Μαξ και να πλησιάσει τη φίλης. Ο Μαξ όμως έχει κάτι άλλο στο μυαλό του. Στο είπα, μάγκα, να μην πλησιάζεις τη γυναίκα μου και δεν αστειεύομαι. Θα σου σπάσω τα παΐδια αν την ξαναπλησιάσεις. Άκουσες? Ο ηρωάς μου. Δεν θα ερχόταν εδώ αν φλερτάριζες τόσο πολύ. Εγώ λέω να τους αφήσουμε ήσυχους. Νομίζω ότι θα τσακωθούνε. Βέβαια. Πήραν μέρος με αλφαβητική σειρά οι ηθοποιοί. Ηλία Ζερβός, Ρένα Καζάκου, Τάσος Κωστής, Τάσος Μασμανίδης, Μάνια Παπαδημητρίου, Χρύσα Σπηλιώτη, Μάνος Ταλάκης, Μέρη Σταυρακέλη, Κώστας Τριανταφυλόπουλος, Κώστας Τσάκωνας. Μετάφραση Γιώργος Μακρύδης. Σκηνοθετική επιμέλεια προσαρμογή Δημήτρης Κουζούπης. Ηχοληψία Remix Θεόδωρος Γκρέκος. Ο μεταγλωτισμός έγινε στα στούντιο της Audio Visual.